Οκ, σήμερα έχουμε Gamers Lounge 4 κρεατοφάγοι vs ένα vegan. Ο ένας vegan υποτίθεται ότι και καλά θα το παίξει ότι είναι κρεατοφάγος. Δέλτα και είμαι κρεατοφάγος. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι κρεατοφάγος. Είμαι ο Σίμος και είμαι κρεατοφάγος. Είμαι η Δανάη και είμαι κρεατοφάγος. Είμαι ο Φάνης και είμαι κρεατοφάγος. Καλησπέρα. Γεια σας. Τι φάγατε για πρωινό? Ο δικός μου με τον μπλε λες να είναι χορτοφάγος. Απλά λέω ότι βλέπω. Έφαγα ένα μπέικον με σφολιάτα και Φιλαδέλφια εγώ, επειδή πήρα από το φούρνο για να έρθω εδώ. Οκ. Απ' έξω δηλαδή. Ναι, παρήγγειλα. Μπέικον με σφολιάτα και Φιλαδέλφια, όχι σφολιάτα με μπέικον και Φιλαδέλφια. Ακριβώς, ναι. Τα μπερδεύω λίγο. Όταν ο Φάνης ανέφερε τον μπέικον πρώτα απ' όλα στο πρωινό του, σίγουρα μου κίνησε την υποψία και ταυτόχρονα, επειδή ήταν και ο πρώτος γύρος και δεν μπορούσα να δώσω με τη τυχαία μία ψήφο, παρατηρούσα το πώς μιλούσαν κιόλας, όχι μόνο τι λέγανε. Το σαρδάμ βασικά εκεί που έγινε στην αρχή, εμένα δεν μου φάνηκε ύποπτο. Θεωρώ ότι το άγχος με τις κάμερες μπορεί να σε επηρεάσει σε κάτι τέτοιο. Επομένως, είναι μια φυσιολογική αντίδραση, οπότε δεν μου κίνησε καμία υποψία. Ναι, δεν μπορεί να έχεις ένα κάποιο. Αντικειμενικά, τώρα ρε φίλε, να σου πω κάτι, συγγνώμη. Τώρα που έχεις αυτήν εδώ και τον άλλο που μίλησε στην αρχή. Χωρίς να θέλω ρε φίλε να είμαι μπάσταρδος και να κρίνω και καλά. Αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις ότι ή αυτό, εγώ το λέω, ή αυτή. Ο άγχος γιατί είναι η έκθεση της κάμερας, αλλά πόσο άγχος να έχεις και να μην θυμάσαι τι έφαγες? Δεν είναι το μπέικον τυλιγμένο και μέσα. Μπρο, έχει σκουλαρίκια γλυφιτζούρι. Θα έχει τη φλογέρα και μέσα έχει τη Φιλαδέλφια. Δηλαδή, λες φλογέρα, Φιλαδέλφια, γαλοπούλα, ας πούμε. Η αλήθεια είναι πως από την αρχή ένιωσα λίγο ύποπτος, επειδή με αυτή τη σαργά ένιωσα πως μπορεί να με υποβάλουν οι άλλοι ύποπτο. Και γι' αυτό μπερδεύτηκα λίγο και αγχώθηκα στην αρχή. Τρως συχνά μπέικον. Όχι, δεν είναι από τα αγαπημένα μου, αλλά επειδή μου αρέσει πάρα πολύ η Φιλαδέλφια και αυτή η ανάμειξη την επέλεξα σήμερα. Οκ. Εγώ κουράσανα σοκολάτας και μικρά κουλουράκια τύπου μουστοκούλουρας. Εγώ κάτι πολύ πρωτότυπο, γαλοπούλα τόστ. Κι εγώ τόστ. Ας μην Κάτι πολύ κοροϊδευόμαστε, δεν πρωτότυπο. έφαγε ένα τόστ, έτσι. Γαλοπούλα τόστ. Κι εγώ τόστ. Χοιρινό, με μαγιονέζα. Χοιρινό. Οκ. Χοιρινό ζαμπόν. Α, ζαμπόν. Παιδιά, καφέ δεν ήπια κανένας. Καλά, εννοείται, απλά ρώτησε τι θα φάμε γι' αυτό. Το καφές είναι το ρόφημα, οπότε. Όχι, παιδιά, το Τρεις πρωινό καφέδες είναι φουλ. Εντάξει, θέλω να ηρεμήσεις εσύ. Παίρνει ρελί και χέλ. Οκ. Οκ, πες μας πώς πήγε αυτό. Καλά. Εντάξει. Έχω μεγαλώσει, είμαι από Κρήτη και έχω μεγαλώσει τύπου μίλκο και μπουγάτσα. Κρήτη, Δύσκολο. Στην Κρήτη τρώνε μίλκο και μπουγάτσα. Ακριστικό έτσι. Αντικριστό. Αντικριστό, Το πρόλαβες με την ερώτησή μου. Συγγνώμη, γαμοπίλαφο και μετά αντικριστό. Οκ. Γάμο πίλαφ. Μπρο, τι? Αυτό δεν φαίνεται καν στο κακό, αλλά... είναι με αρνί. Μαλάκ. Το πρόλαβες με την ερώτησή μου. Συγγνώμη, γαμοπίλαφο και μετά αντικριστό. Οκ. Εντάξει, τι είναι αυτές οι κινήσεις? Το πρόλαβες με την ερώτησή μου. Συγγνώμη, γαμοπίλαφο και μετά αντικριστό. Οκ. Ναι. Σούπερ. Αγαπημένα φαγητά, πάμε από εκεί. Θα έλεγα ότι προς fast υπάρχει, ξέρω εγώ, αλλά αυτό που παίρνω συχνά είναι πιει το burger. Θα έλεγα ότι προς fast υπάρχει, ξέρω εγώ, αλλά αυτό που παίρνω συχνά είναι πιει το burger. Επειδή μου αρέσει και συγκεκριμένα το chicken burger. Επειδή είμαι πολύ. Με κάνει να νιώθω λες και είναι σε θεατρικό στο σχολείο, ρε φίλε. Δεν είναι φάση λες και είναι σε θεατρικό στο σχολείο για απλά προσπαθεί να θυμηθεί τα λόγια του. Πολύ φαν του κοτόπουλου. Αρνάκι ψητό στο φούρνο με πατάτες. Τίμιο. Τιμιότατη. Θέλω να ρωτήσω με βούτυρο ή χωρίς. Αυτός δεν είναι σίγουρα, μπρο. Αυτός δεν είναι σίγουρα. Κανένας άνθρωπος δεν θα έλεγε για ψέματα ότι του αρέσει το αρνί, μπρο. Οι μόνοι που το λένε είναι αυτοί που το τρώνε. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ κάποιον που δεν τρώει αρνί να πει ναι, τρώω αρνί. Είναι ξεφτύλ. Στο φούρνο με πατάτες.
Τίμιο. Τιμιότατο. Θέλω να ρωτήσω με βούτυρο ή χωρίς, αλλά θα απαντήσω. Χωρίς. Χωρίς, έχει πολύ το αρνάκι, έχει πολύ λίπος. Είναι υπερβολικό. Εντάξει, είναι όμως δυνατό έτσι. Δεν χρειάζεται καν λάδι στο ψήσιμο. Τίποτα αφήνεις. Οριακά, άμα το βάλεις λαδόκολλα, δεν χρειάζεται καν λάδι. Είναι σε διαβάση. Ωραία, δεν ξέρετε να μαγειρεύετε, θα σας πω εγώ μετά πώς το κάνουμε. Ναι. Γαμοπίλοφο, αλλά επειδή λίγο το κατσικάκι είναι κάπως ακριβό και το αρνί, με κοτόπουλο. Μια φορά τη βδομάδα, όχι κάθε μέρα. Μια φορά το μήνα, εντάξει, ανάλογα. Πόσο κάνει να πάρεις ένα αρνί? Το κρατάς, το βάζεις στην κατάψυση και μένει. Όχι, κοτόπουλο, είναι αρκετά καλό. Υπάρχουν φοιτητές που πάνε και παίρνουν. Γιατί αυτοί οι φοιτητές μου κάνουν, ρε φίλε. Ο τύπος δηλαδή, όχι αυτοί βασικά, ο πράσινος που το είπε. Πάει και παίρνει αρνί φάση για να το φτιάξει Σαββατοκύριακο. Μπρο, τότε εγώ με περίεργο. Κρατάς και το ζουμάκι, το κάνεις σούπα μετά. Οκ. Εγώ θα πω μουσακάς. Ωραία, τίμιο. Και άργησα, δηλαδή, το έφαγα αρκετά μεγάλος. Δεν είναι εύκολο φαγητό να το φάετε, παιδί. Όχι. Αλλά για κάποιο λόγο το έχω λατρέψει τα τελευταία 10 Λόγω χρόνια. μελιτζάνας περισσότερο, όχι λόγω κρέατος. Δηλαδή η μελιτζάνα είναι λίγο πιο έμπειρη γεύση, πιστεύω. Και εγώ, εντάξει, δεν θα πω τώρα τα κοινότυπα μακαρόνια με κιμά. Θα πω προβατίνα στα κάρβουνα, ακριβώς 2 λεπτά αφού βγει από το ψήσιμο. Εντάξει, δικός μου. Σούπερ. 2 λεπτά αφού είναι έναν δηλαδή ζεστή, γεια σας. Όσο προλαβαίνεις κιόλας. Όσο προλαβαίνεις κιόλας, ό,τι καλύτερο. Μπρο, δεν είναι αυτός. Μπρο, δεν είναι αυτός. Ο 2 Δέλτα θα αποχωρήσει. Με 3 ψήφους. Μπρο, ο μόνος που είμαι σίγουρος ότι δεν είναι αυτός. Όταν είδα ότι βγήκε ο 2 Δέλτα πρώτος, έπεσα λίγο από τα σύννεφα. Θεωρώ ότι και ο Δημήτρης και ο 2 Δέλτα ήταν οι πιο σίγουροι στο θέμα των πειρατοφάγων. Και δεν είχα καταλάβει για ποιο λόγο έπεισε όλους τους άλλους ότι μπορεί να λέει ψέματα. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα κανένα απολύτως δείγμα από κανένα παίκτη, οπότε ήταν τελείως στην τύχη η ψήφος μου. Ψήφισα το 2 Δέλτα. Αυτούς δεν τους μπορώ, ρε μπρο, στον λόγο δεν τους μπορώ. Δηλαδή, τι πάνε να πει ήταν στην τύχη, ρε μπρο. Τι πάνε να πει, δηλαδή, ένα νόμι. Δεν είχα κάπου ρε μπρο, στην τύχη αυτόν θα Ψήφισα λίγο με προκατάληψη, γιατί μου φάνηκε λίγο έπεπτο το όνομα 3 Δέλτα, 2 Δέλτα, πώς ήταν. Και είπα πως οκ, εφόσον δεν είχα συμπεριλάβει πολλές πληροφορίες, θα ψηφίσω το όνομα αυτό μόνο. Είχε δώσει μια απάντηση, δεν θυμάμαι τι ακριβώς φαγητό είχε δώσει εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν μου έδωσε να καταλάβω καν ότι το πιστεύει. Ότι απλά το ξεπετάω, μου ήρθε το πρώτο πράγμα στο μυαλό για να το αποθήσω τελείως όλο αυτό το. Οπότε λέω, άντε καλά κι εσύ, φιλάκι. Δεν ξέρω, δηλαδή πώς έπρεπε να μπω μέσα, να πω. Θέλω να βλέπω κατσίκια να σπουλίζονται. Δεν ξέρω πώς να πούμε να το υπερασπιστώ. Τους φάνηκα εγώ. Είπα ενδεχομένως ότι και η μελιτζάνα. Είπα πρώτα ότι το χοιρινό, το ζαμπόν το είπα χοιρινό. Που το λέω εγώ όμως στην καθημερινότητα μου, άμα είναι διαχωρίσω ρε παιδί μου τη γαλοπούλα ή το ζαμπόν, το χοιρινό. Αλλά μετά και η μελιτζάνα μπορεί να έπαιξε ρόλο. Γιατί όταν είπα ότι είναι δύσκολο να φάω όριμη γεύση, δεν ξέρω. Τι θα επιλέξεις? Σουβλάκι, πιταγύρο χοιρινό, απ' όλα. Δεν έχει χάσει λίγο την αξία του όμως, γιατί έχει ανέβει η τιμή και δεν είναι τόσο value όσο ήταν παλιά στα 2 ευρώ. Ναι, αλλά είναι Greek style, οπότε λατρεύουμε. Επιμένουμε έτσι παραδοσιακά. Εγώ θα πω πάλι το ίδιο το κλασικό του μπέργκερ, γιατί έχω έναν έρωτα με αυτόν. Μετά θα πάω προς το σουβλάκι που μου αρέσει και αυτό, αλλά. Έτσι και δεν το ψηφίσουν μετά από αυτά. Ο τύπος που σκοπεύει μόνο με τον μπέργκερ να βγάλει όλο το 50. Θα φάει και προς το γύρο χοιρινό, επειδή σουβλάκι δεν μου αρέσει το κοτόπουλο. Αλλιώς πίτσα, αλλά δεν θα το επιλέξω συχνά. McDonald's. Όλο το μενού. Ό,τι έχει, τίποτα. Αυτό. Double cheese. Που είναι το κόμμα double cheese με 6 πατάτες και κοκακολίτσα. Γιατί, δεν θέλω πολύ να χορτάσω. Άρα είσαι έτοιμο μενού, ρε παιδί μου, πας το λες, το ξέρουνε. Ναι, και στην εφαρμογή παίρνει και πόντς και μετά παίρνει δωρεάν πατάτες. Αν και έχω να πω σε αυτή τη φάση, γιατί δούλευα σε εστιατόριο. Ψισταριά, συγγνώμη, δεν είναι εστιατόριο. Σουβλάκια και αυτά, όχι κοτόπουλο εύκολα απ' έξω. Είναι πολύ εύκολο να πάω σαλμονέλα, δεν ψήνει τόσο καλά. Το χοιρινό είναι πιο safe επιλογή. Ψίστρια, τυλίχτρια, σε τι πόστο? Όχι, δεν ήμουνα μέσα, ήμουνα service. Τηλέφωνα, παραγγελίες, τα delivery. Το παιδί και κρύα κουζίνα. Όλα μαζί. Συγγνώμη, έκανε delivery. Τα delivery. Το παιδί και κρύα κουζίνα. Όλα μαζί. Ναι. Αφού πάμε για καλύτερο φαγητό, πάμε και χειρότερο. Δεν είπα. Ναι, Σίμω, για πες. Ναι, sorry. Πίτσα, μετά από μια έρευνα αγοράς που έχω κάνει, ξέρεις, λίγο με τις τιμές τελευταία που μας έχουν
Αλλάξει τα δεδομένα. Φαίνεσαι οικονομολόγος. Ρε φίλε, η πίτσα τώρα σου έρχεται 8 κομμάτια, δεν τρώω λιγότερα. Και την έχεις μπροστά σου και είναι τεράστια. Η τιμή της είναι κομπλέ ακόμα, οπότε γιατί όχι. Να ρωτήσω την πίτσα τρως. Barbecue special συνήθως. Συγκεκριμένη αλυσίδα. Το λόγο μου, δεν θα πω συγκεκριμένη αλυσίδα. Κάνει σύγκριση τιμών. Παίζω σε 3-4 κάπου εκεί. Άλλα τα κέφια, ας πούμε. Τέλεια. Και οι δύο basic απαντήσεις των παιδιών στην ερώτηση για το φαγητό απ' έξω που τους έκανα, μου φάνηκαν πολύ έτοιμες. Σαν να εκείνη τη στιγμή τους ήρθε και απλά το είπαν. Τώρα είχα κλειδώσει ακόμα στο φάνη, αφού είχε μείνει μέσα και είχε φύγει ο 2 Δέλτα. Και μου έδωσε πάλι αφορμή να πω ότι πάλι σε να ψηφίσω και είχα στο νου μου για το ποιος θα πάει μετά. Νομίζω πως η ερώτηση ήταν πολύ γενική ούτως ή άλλως και γι' αυτό απάντησα στην αρχή, έδωσα μόνο 2 φαγητά όπως και τα υπόλοιπα παιδιά. Μπορεί να φάνηκε λίγο ύποπτο επειδή ανέφερα πιο πριν τον μπέργκερ και μπορεί αυτό να τους φάνηκε πολύ επαναλαμβανόμενο. Πάλι ότι είχε ανασφάλεια γενικά με τη ζωή του. Έδωσε μια ό,τι να είναι απάντηση πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς να το σκεφτεί. Πόσο άγχος πια να έχεις μπροστά σε μια κάμερα, πολύ χαλαρά είμαστε μεταξύ μας. Επίσης, γιατί οι κοπέλες βάζουν τέτοια στρασάκια παντού στο σώμα τους ή στη μούρη τους και στα δόντια τους. Από το λέω εντάξει και μετά απαντάει. Και επίσης λέει μπέργκερ. Χάρηκα, ρε φίλε, τι μπέργκερ. Δώσε μου μια κανονική solid απάντηση. Μπέργκερ με ψωμί μαύρο, λευκό, μανιτάρια μέσα, πίκλες. Τι σως θα βάλεις. Γενικότερα, όταν προσπαθείς να πεις κάτι ψέματα, θα φανεί. Επομένως, όταν παραγγέλνεις αυτό τακτικά, αυτό θα πεις. Άρα θεωρώ ότι οι περισσότεροι άνθρωποι όταν παραγγέλνουν απ' έξω. Είναι η μπέργκερ ή σουβλάκι. Ή σουβλάκι ή μπέργκερ. Και πάμε χειρότερο φαγητό, αφού είχαμε πει καλύτερο πριν. Όσον αφορά στο κρέας ή γενικά τώρα. Γενικά. Δεν σ' αρέσει. Γενικά έχω ένα θέμα με τα λαχανικά και αυτό ήταν ένας λόγος που δεν θα μπορούσα να γίνω vegan επειδή έχω ένα κόλλημα με αυτά και δεν μπορώ να τα φάω εύκολα. Αλλά εντάξει, αυτό. Άρα τα βγάζεις και από τον μπέργκερ, Ναι, ναι. Δηλαδή πάντα το παίρνω χωρίς ντομάτα. Αυτός είναι ο vegan. Το μαρούλι μου αρέσει όμως. Στη χωριάτικη. Στη χωριάτικη σαλάτα. Ναι, τι γίνεται εκεί, βγάζεις τίποτα. Δεν τρώω. Δεν τρως καν. Όχι, όχι. Αλήθεια. Ναι, ναι, δεν μπορώ. Εντάξει, είσαι λίγο κρέας νομίζω. Το ξέρω, όχι, εμένα η χωριάτικη είναι αγαπημένη μου, παρόλο που τρώω μόνο το αγκούρι και τη φέτα. Στην απάντηση που έδωσε για τα έξτρα λαχανικά, επίτηδες του έβαλε και τη χωριάτικη σαλάτα να δω πώς θα απαντήσει για την πιο main σαλάτα που έχουμε, ξέρω εγώ, εδώ πέρα. Και η αλήθεια είναι ότι ένιωθα ότι απάντησε για να αποφύγει το να το θεωρήσουμε vegan. Οπότε έγινε ένα σαν reverse psychology, ας πούμε, εκεί πέρα. Και κλείδωσα vegan. Οπότε έγινε ένα σαν reverse psychology, ας πούμε, εκεί πέρα. Και κλείδωσα για άλλη μια φορά ότι πρέπει να το βγάλουμε πια. Ο Φάνης, πέρα από αυτό ότι με τα λαχανικά δεν μ' αρέσουν, πετάω την ντομάτα έξω. Εντάξει, σε όλους θα έχει τύχει καταλάβει να φάμε ντομάτα στο μπέργκερ. Νομίζω κανείς δεν πέθανε στην στεναχώρια του αυτό. Εκτός και να έχεις αλλεργία, που συγγνώμη. Αλλά επίσης ο Φάνης είπε. Έχει βάψει όλο εκτός από μία τούφα. Γιατί δεν είναι μισά-μισά. Όχι κρέας, σέκελα, όπα. Αμέσως κρεατοφάγος, κανονικά είσαι true to your heart. Και δεν έχει χειρότερο κρέας. Τα τρως όλα τα κρέατα. Δεν κάνουμε εδώ διακρίσεις. Δεν είμαστε συμπεριληπτικοί. Ενώ εσύ λες, όχι, κρέας καλά, αφού δεν είναι κρέας, αντί θα πω ντομάτα. Ο Φάνης στη συγκεκριμένη περίοδο λειτουργήσε λίγο σαν reverse psychology. Δηλαδή, όντως, ένας vegan, το πιο πιθανό να έλεγε ότι μισεί τα λαχανικά. Ήτανε λίγο ύποπτος. Παρ' όλα αυτά, εγώ είχα ήδη στρέψει την προσοχή μου αλλού, επομένως δεν έδωσε πάλι ιδιαίτερη σημασία. Το σκέφτηκα ότι μπορεί δίνοντας αυτές τις απαντήσεις ότι δεν μπορώ με τα φρούτα και τα λαχανικά πολύ να σταθούν τα περισσότερο πάνω μου. Αλλά είπα, οκ, εντάξει, θα πρέπει να δείξω την ειλικρινιά μου. Και ούτως ή άλλως έτσι είμαι στην πραγματικότητα. Εντάξει, μπορείς να κάνεις πρωτεϊνική διατροφή. Ακριβώς, μόνο κοτόπουλο ρύζι. Γιατί μαρούλια. Αναφέρεται κάτι για πρωτεϊνική διατροφή. Οι τύποι χήμα το ρίχνουν σε κοτόπουλο ρύζι και το πρώτο πράσινα, χόρτα, αυτά που νιώθω ότι βόσκα με τα φάω και βρωμάνε. Όχι. Δεν μπορώ, ρε, μου το κάνουν οι γονείς μου. Έλα, βρε Δαναούλα μου, γιατί η μαμά που έχει γιορτή σήμερα. Η μαμά δεν είχε γιορτή σήμερα και μου λέει: νιώθω αγελάδα. Δηλαδή, δώστε μου ένα βγω καλύτερα. Ναι, καταλαβαίνω. Περισσότερο διατροφική αξία έχει το. Εγώ ως πομπάμιες. Εγώ ως Πανακόριζο και Πακέ. Παπά! Τι κάνεις, αγάπη μου, με την εστία, βολευτικές? Ναι, όλα καλά. Εσύ πώς είσαι? Πιο μικρά γράμματα. Έχουμε ισοψηφία
2 ψήφους έχει ο Φάνης και 2 έχει ο Σίμος. Οπότε θα δώσουμε 30 δευτερόλεπτα στον καθένα να πει κάποια πράγματα για τον εαυτό του, να δείξει ότι τρώει κρέας. Λοιπόν, εγώ έχω δοκιμάσει να γίνω vegetarian για 2 εβδομάδες. Στη δεύτερη καραντίνα εκεί που κάναμε όλοι, που πειραματιζόμασταν τέλος πάντων. Το έκανα γιατί είχα διαβάσει. Αυτός τώρα μιλάει για πειραματισμούς, έχει πάει με άντρα, είναι γκέι. Κάποια πράγματα ξέρεις για τις τοξίνες. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Και ήταν μια περίοδος όντως που με έψηνε να το δοκιμάσω. Δεν με πήγε πολύ καλά, γιατί η αλήθεια είναι ότι το πρωινό το θέλω το μπέικον. Κάνω και τη στραπατσάδα εκεί πέρα, λίγο παίζω τέτοια μπαλίτσα. Και μετά από εκείνες 2 εβδομάδες. Είναι περίεργο που δεν ξέρω τι είναι. Στραπατσάδα. Ναι, ξέρω τι είναι. Ξέρω όμως είναι το στραπ. Δηλαδή δεν το έχω ξανασκεφτεί να το βγάλω το κρέας από τη διατροφή, αλλά. Οκ, πρώτα απ' όλα δεν λέω ψέματα, εμπιστευτείτε με. Αυτό είναι το main point μου. Δεύτερον, μπορεί να ακούστηκαν πάρα πολύ υπερβολικά αυτά που είπα για το ότι δεν μου αρέσουν τα λαχανικά ή τα φρούτα. Αλλά πραγματικά ελπίζα και εγώ να έλεγα ψέματα. Αλλά αυτό, ναι. Όχι, εντάξει. Όταν χρειάστηκε να υποστηρίξω τη θέση μου, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν να μιλήσω ειλικρινά για τη μόνη εμπειρία που είχα στο να σταματήσω να μην κράτω φάγος, η οποία ήταν όντως η ιστορία που είπα. Δεν τα κατάφερα και ήταν το πρώτο πράγμα που μου ήρθε safe στο μυαλό, γιατί ένιωθα ότι είμαι απόλυτα ικανοποιημένος να παρουσιάσω αυτή την ιστορία και να πείσω αυτούς που με ψηφίσανε. Νομίζω πως εκείνη την ώρα κατάλαβα λίγο πως είμαι λίγο στόχος, άρα ούτως ή άλλως. Το ερωτηματικό είναι αχρίαστο. Ο συγκεκριμένος και να είναι vegan τρώει κρέας. Ένιωθα πως ό,τι και να έλεγα θα στρεφόταν εναντίον μου. Γι' αυτό προτιμούσα να πάω λίγο στο συναίσθημα. Ο Φάνης είπε: δεν λέω ψέματα, πιστέψτε με. Αυτό είναι το μεγαλύτερο sketchy thing που μπορεί να κάνει κάποιος. Δεν λέω ψέματα, δεν θα πω τίποτα άλλο. Είναι αλαζονικό αυτό που λέω και πιστευτείτε με. Προσπαθώ να κάνεις επίκληση στο συναίσθημα και εγώ να σε πιστέψω. Όχι, δώσε μου ένα παραπάνω λόγο γιατί. Ναι, βγάλω το boost. Όχι το. Στραπατσάδα με μπέικον. Συγγνώμη, εγώ έχω να πω το άλλο. Εμείς οι 3 είμαστε εδώ και ο Φάνης είναι 100 βήματα πιο πέρα. Επίσης, απλά το. Καλά, εντάξει τώρα. Έλα. Επίσης, στο λόγο μου κάποιος πέθανε. Μόνο που είπε ήταν δεν λέω ψέματα. Και εγώ όταν έκανα σκοτειλιά στη μάνα μου έλεγα δεν το έκανα εγώ. Ναι, αλλά έχω μεγαλώσει πλέον. Στραπατσάδα φτιάχνεται με μπέικον. Εντάξει, εγώ μαγειρεύω λίγο έτσι. Ξέρω, αλλά νομίζω δεν φτιάχνεται με μπέικον μέσα. Εντάξει, θα μου πει ο καθένας μπορεί να προσθέσει. Εγώ ξέρω ότι έχει και μπέικον μέσα. Εννοεί η παραδοσιακή συνταγή. Τώρα εντάξει, τι να σου πω, δεν είμαι και ο Masterchef. Αλλά. Κάθε μέρα. Ωραία. Λοιπόν, παρακαλώ λοιπόν, θέλουμε ομόφωνη απόφαση για να αποχωρήσει ένα από τα δύο. Με προβληματίζει και το μπέικον, αλλά δίνω. Πού θα πας εσύ, Φανή? Ναι, δεν είναι κανένα επιχείρημα. Απλά εμπιστευτείτε με. Οκ. Εγώ είχα ψηφίσει Σίμω, αλλά θα πάω μαζί σου και θα πάω με Φάνη. Οκ. Αλλάζω. Συγγνώμη, Φάνη. Φιλάκια, Βίκη. Το άλλαξα την ψήφο μου, γιατί πίστεψα μάλλον τη Δανάη ότι μπορεί να έλεγε ο ψεύτης ότι παιδιά απλά λέω την αλήθεια και πιστέψτε με, όπως θα έλεγε και ο κάθε οποιοσδήποτε ψεύτης. Επομένως εκεί όντως άλλαξα την ψήφο μου, παρόλο που ήταν ένα μεγάλο red flag για εμένα το γεγονός ότι ανέφερε ο Σίμος ότι βάζει bacon στη στραπατσάδα του. Μια διευκρίνηση για πριν. Δεν είμαι μάγειρας και είμαι πολύ τσαπατσούλης όταν μαγειρεύω, οπότε πετάω άκυρα πράγματα. Ναι, γιατί θέλω να γκουγκλάρω δηλαδή. Με τη στραπατσάδα έχω κολλήσει να ξέρεις. Δεν κάνω στραπατσάδα όπως είναι. Κάνω λίγο τα αυγά εκεί, ξέρεις, να μην είναι μάτι κάθε μέρα γιατί το βαριέσαι. Καλά, και εγώ βάζω γιαούρτι παντού. Ενώ τότε θα κρίνω διατροφικές. Εντάξει, το εξήγησα έτσι. Εγώ κόλλησα πάντως να ξέρεις. Εντάξει, οκ, μπέικον μπορείς να προσθέσεις. Εντάξει, πάει με όλα. Ρε, πάει με το αυγοφούλο όμως. Ναι, εντάξει, αυγά. Άρχισαν να με κατηγορούν για τον μπέικον ως στραπατσάδα. Εξήγησα ότι δεν είμαι μάγειρας, δεν έχω προσπαθήσει ποτέ να γίνω καλός μάγειρας. Μπορώ να φάω τρελή σαβούρα από φαγητό, μπορώ να δοκιμάσω πολύ άκυρα πράγματα μεταξύ τους. Και δυστυχώς είναι το guilty pleasure μου αυτά στα φαγητά. Μπορώ να κάτσω να το φάω και χωρίς καμία ενοχή ότι δεν ταιριάζουν. Δίπλα τον μπέικον, εδώ η στραπατσάδα, μαζί στο στόμα. Oh nigga, you gay! Ξέρεις, το έπαιρνα ένα πράγμα, το έκανα κάθε μέρα. Αυγό με λάδο το παρατάς, μετράς 30 δευτερόλεπτα και έχει γίνει. Πας μέσα φέτα και ψωμάκι. Σούπερ. Μετά από 2 μήνες όμως δεν λες να το εξελίξω λίγο, χωρίς να είσαι και σεφ. Εντάξει, έμενα εστία, έτρωγα λέσχη πολλά χρόνια, οπότε δεν είχα πολλές επιλογές. Η ερώτησή μου είναι, αν σήμερα σε έλεγε ότι
από εδώ και πέρα μόνο ένα φαγητό, ποιο θα ήταν αυτό που δεν θα βαριέσαι ποτέ να φάτε, αλλά μόνο αυτό. Τίποτα άλλο. Ποιο θα έλεγες, Ζώμα? Ποιο θα έλεγε ο καθένα βασικά? Τι μπορείς να πεις ένα? Σνίτσελ. Είναι safe η απάντηση, τηγανιτές πατάτες. Δεν τις βαριέσαι ποτέ. Όχι. Κάθε μέρα εννοείς, έτσι? Ναι, τύπου μετακομίζεις σε άλλο πλανήτη, έχεις μόνο ένα φαγητό να τρως κάθε μέρα. Προβατίνα κάρβουνα πάντα. Πάντα. Πάντα και παντού. Οκ. Εγώ θα πω γαμοπύρλαφο. Οκ. Νομίζω το περίμενα θα το πεις αυτό. Παιδιά, συγγνώμη, είμαι αποκρίτη, δεν το καταλάβατε. Ένας δεν πω μία. Από Χανιά. Ηράκλειο. Οκ. Εγώ ήμουν αρέθινο. Θα το συζητήσουμε άλλη σήμερα. Ναι, όχι. Ωραία, άρα επιμένεις στην προβατίνα. Για πάντα. Επιμένεις στο γαμοπίλαφο. Με γιαούρτι στραγγιστό, αλλά όχι για αγελάδας. Κατσίκας. Οκ. Από το χωριό κιόλας η κατσίκα. Από τον τέτοιο δίπλα μας. Φαντάζομαι Κρήτη θα παίρνετε όλα πρώτη ύλη, πώς το λένε. Αξίζει έτσι. Είναι καλό. Απλά δεν έχει παραπάνω. Δηλαδή, τώρα που έχουμε μετακομίσει εκτός Κρήτης τόσα χρόνια, γιατί ήμουν Πάτρα, μετά εδώ. Καμία σχέση. Δεν μπορείς να πάρεις. Άρα σου έχει λείψει και το γαμοπίλαφο. Παντρέψαμε την αδερφή μου πέρυσι, παιδιά. Ήταν η γαβάθα μπροστά μου. Το κοιτούσα έτσι. Εμένα χαμόγελο εδώ, Ιβανάη, έτσι. Κοκακόλα, γαμοπίλαφο. Τρως, πίνεις, χωνεύεις. Τρως, πίνεις, χωνεύεις. Είναι αυτό το στάδιο. Άρα δηλαδή, αν μου περιγράφατε Κυριακή με ένα φαγητό. Κοτόπουλο. Σκέτο. Στο φούρνο με πατάτες, την πετσούλα μετά με μαγιονέζα, ξέρεις, τέτοια φάση. Κομπλέ. Γιαούρτι, τζατζίκι. Πέρα από το γαμοπίλαφο, γιατί αυτό είναι κάτι πολύ σταθερό, πατάτες με αρνί στο φούρνο. Αλλά το αρνί πάνω στο κάτω. Τόσο πολύ κόσμο στο αρνί, ρε Μάη, και το κατσίκι. Μόνο εγώ το συχαίνομαι, ρε φίλε. Εγώ είμαι περίεργος. Ίσως να είμαι εγώ περίεργος. Πρέπει και στάζει το λίπος και είναι πατάτα από κάτω. Γι' αυτό είπα και το βούτυρο πριν. Σωστό. Και εγώ αρνί σούβλα, γενικά Κυριακή. Σταθερός εσύ. Παίζω σούβλα, αλλά ναι, εντάξει, αλλάζω τώρα. Πάμε με αρνί, σουβλιστό, παραδοσιακό. Γενικά έτσι, ωραία. Με φίλους, παρέα. Σούπερ. Πρέπει να πω γιατί τελειώνει. Ναι. Εγώ πιστεύω έχει βγει, ρε φίλε. Εγώ πιστεύω και οι τρεις τρώνε κρέα. Ανάη, έχεις μία ψήφο. Σίμω, έχεις δύο. Αποχωρείς. Ρε μπρο, αυτό είναι full. Κάνανε teaming. Γιατί στο λόγο μου, αυτός εδώ, ο θείος, είχε πει ότι θα ψηφίσει αυτόν. Και αυτή ήξερε. Κατάλαβες, οπότε το παίξανε safe και οι δύο και βγάλανε τον δικό μου. Αυτός ήταν πιο κομπλέ. Στο τελευταίο γύρο, εγώ είχα γενικότερα πιστεί ότι μπορεί να έχουμε βγάλει ήδη τον ψεύτη. Αλλά πάλι η ψήφος μου θα ήταν σίγουρα στο Σίμω. Πέρα από το γεγονός ότι το bacon με τη στραπατσάδα που ήταν ήδη το red flag όπως είχα πει, ήταν το γεγονός ότι στην ερώτηση για το ποιο είναι το φαγητό που θα έτρωγες κάθε μέρα για όλη τη ζωή, αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα, ήταν πατάτες τηγανιτές. Που εντάξει, όταν είσαι ανάμεσα σε κρεατοφάγους, περιμένεις μια απάντηση η οποία θα είναι γύρω από το κρέας. Ο λόγος που με ψήφισαν από ό,τι κατάλαβα είναι επειδή δεν επέμεινα να μιλάω για κρέας όλη την ώρα. Δηλαδή είπα ότι το φαγητό που θα έτρωγα για πάντα θα ήταν οι πατάτες τηγανιτές, γιατί ισχύει, παιδιά. Αν δεν είχαμε θέματα υγείας, θα το επέλεγα κάθε μέρα αυτό το φαγητό. Δεν είχα λόγο να επιμείνω στο ότι τρώω κρέας μόνο, επειδή τρώω και άλλα πράγματα. Και το είχα δει να έρχεται από τη στιγμή που είχε γίνει η ισοβαθμία με το Φάνη και προσπάθησα να. Πιστεύω πως ναι. Δεν το βάλω. Είναι η τύπισσα! Το είχα πει από την αρχή ότι φαινόταν στο λόγο μου, μαλάκα. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου είχε κινήσει μέχρι τότε την περιέργεια, δεν μου είχε κινήσει κάποια υποψία. Θεωρώ ότι το body language κάποιον ψεύτη μπορεί να τον προδώσει, αλλά το body language βασικά ήταν το δυνατό της όπλο, θα πω. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι ήταν μεγάλη έκπληξη για εμένα και μεγάλα συγχαρητήρια και πολλά μπράβο για το πώς χειρίστηκε γενικότερα σε ένα περιβάλλον με 4 αγνώστους κρεατοφάγους, ενώ εκείνη είναι vegan. Βέβαια, εντάξει, σίγουρα τη βοηθάει το γεγονός ότι πρωτήτερα στη ζωή της δεν είχε ακολουθήσει το βιγκανισμό και ήταν κρεατοφάγος. Φαινότανε, δεν ξέρω. Φαινότανε ότι ήταν η Δανάη, αλλά από την άλλη, επειδή ήμουν τόσο καλή παίκτρια. Δεν ξέρω. Τη έψησε όλους. Δηλαδή, άρχισε να λέει λεπτομέρειες για το βούτυρο, το ένα, το άλλο. Το συνέδεσε στο τέλος. Δηλαδή, είπε δύο πράγματα γιατί παρακολουθούσα. Ξέρω ότι γινόταν. Δεν είναι πολύ καλή. Μπορείς να πλανέψεις με την υποκριτική σου ικανότητα. Μπορείς να πεις ψέματα σαν εμένα. Δήλωσες. Αυτό το βίντεο φάση, ένα like, ένα sub, γάματα στο λόγο μου και ναι. Yeah, hold up, what the fuck? Hey, bass in the trunk, yeah. Shorty wanna fuck, but I'm busy getting bucks. If you know my fuck
fucking name. You know my music bumps. If you hate my fucking shit, you a motherfucking chump. Hey, ooh, yeah, damn. Billy stay high like a kite. Yeah, bitch, I blew up overnight. Yeah, you know the world around town.